Χαιρέτιστε κύριε. Πάει να γίνει και όλα. Επίτρεψέ μου, δεν το ξέρω από 12 κολόνες. Πάει να γίνει. Χάθηκε. Δεν τον έχω. Τώρα, παίρνω, ναι. Ηχογραφείς κιόλας. Ναι, αλλά... Τι θες κάνει έκθεση καλέ. Εμένα με βολεύει πιο πολύ. Ναι. Σε λίγη ώρα. Ευχαριστούμε και σας περιμένουμε. Η τοπική οργάνωση του ΣΥΡΙΖΑ Ενιαίου Κοινωνικού Μετώπου σας καλωσορίζει στην ανοιχτή μας λαϊκή συνέλευση. Ο ΣΥΡΙΖΑ είναι παντού. Είναι στην πόλη μας, είναι και στο λιμάνι του Πόρτο Ράφτη. Ο ΣΥΡΙΖΑ είμαστε εμείς, οι απλοί πολίτες που αγωνιούμε και αγωνιζόμαστε καθημερινά. Ο ΣΥΡΙΖΑ, ενιαίο κοινωνικό μέτωπο, με τη δύναμη του ελληνικού λαού, είναι ο μόνος ισχυρός φορέας συλλογικής αντίστασης, της πολιτικής ανατροπής και της κοινωνικής αλλαγής. Είμαστε ένα αριστερό κόμμα που κινητοποιεί συνειδήσεις, που δίνει ελπίδα και στέκεται δίπλα στο φτωχό, στον άνεργο, που αντιπαλεύει καθημερινά τις πολιτικές της τροικανής κυβέρνησης, του Σαμαρά, του Βενιζέλου και του Κουβέλη. Γι' αυτό είμαστε εδώ. Για μια άλλη Ελλάδα. Για μια νέα χώρα που θα αξίζει στον καθένα μας. Αυτό άλλωστε είναι και το όραμά μας. Ο ΣΥΡΙΖΑ, ενιαίο κοινωνικό μέτωπο, με όπλα τη συλλογικότητα και την καθημερινή επικοινωνία με την κοινωνία, οργανώνει σε κάθε πλατεία ανοιχτές λαϊκές συνελεύσεις για να αναδείξει τοπικά προβλήματα, τα πολιτικά προβλήματα, αλλά και να προτείνει λύσεις με γνώμονα τις αξίες και τις απελευθερωτικές ιδέες της αριστεράς. Σήμερα, κεντρικός ομιλητής θα είναι ο γραμματέας της Κεντρικής Πολιτικής Επιτροπής του ΣΥΡΙΖΑ Ενιαίο Κοινωνικό Μέτωπο, ο σύντροφος Δημήτρης Βίτσας, ένας άνθρωπος που εργάστηκε χρόνια στον ιδιωτικό τομέα, ένας μη επαγγελματίας πολιτικός, με ενεργή δράση στην αριστερά και τα κινήματα από τη δεκαετία του 70 έως και σήμερα. Κοντά μας είναι και ο κύριος Ροδάκης, από την Ομαρχιακή Επιτροπή Ανατολικής Αττικής, ο οποίος θα προεδρεύσει στη λαϊκή αυτή ανοιχτή συνέλευση. Ο λόγος λοιπόν στους ίδιους του Ροδάκη. Καλησπέρα για μένα, σύντροφοι, συντρόφισσες, φίλοι και φίλες. Καταρχήν, εγώ πρώτη φορά βρίσκομαι στον χώρο και θα έλεγα ότι παρά τις δύσκολες περιόδους που ζούμε και σίγουρα όπως όλοι μας και εσείς εδώ έχετε ζήσει πολύ καλύτερες μέρες, είναι ευλογία να μένεις σε ένα τόσο ωραίο μέρος και τουλάχιστον να μπορείς και μέσα από τη φύση, ας πούμε, και από τα καθημερινά σου βιώματα να αντλείς ελπίδα και αισιοδοξία. Λοιπόν, καταρχήν θέλω να καλωσορίσω τους βουλευτές που κάνουν την τιμή να βρίσκονται μαζί μας στη σημερινή συνέλευση του ΣΥΡΙΖΑ Ενωτικό Κοινωνικό Μέτωπο, τον Αλέξη τον Μητρόπουλο, τον Γιώργο τον Μπάτζα από την περιφέρεια Αττικής, τη Χαρά την Καφαντάρη από τη Β' Περιφέρεια της Αθήνας, βέβαια το γραμματέα της Κεντρικής Επιτροπής του ΣΥΡΙΖΑ Ενωτικό Κοινωνικό Μέτωπο, τον σύντροφο τον Δημήτρη τον Βίτσα και βέβαια τον σύντροφο τον Πάνο τον Σκουρολιάκο, επίσης μέλος της Κεντρικής Επιτροπής του κόμματός μας. Να καλωσορίσω και στη σημερινή συνέλευσή μας επίσης τον κύριο Αδάμο από τη Δημοτική Παράταξη Νέα Ελπίδα. Καταρχήν ο σύντροφος ο Δημήτρης ο Βίτσας πρώτα να ανέβει σύντροφα μαζί μας και μετά πρώτα θα πάρουν, πριν κάνεις την κεντρική τοποθέτηση εσύ, το λόγο οι σύντροφοι βουλευτές για ένα μικρό χαιρετισμό. Φίλοι και φίλες, είναι σημαντικές όλες αυτές οι εκδηλώσεις και οι συγκεντρώσεις που γίνονται, που είμαστε όλοι μαζί, γιατί πραγματικά την περίοδο της κρίσης το να είμαστε μαζί είναι καθοριστικό. Όταν καλλιεργείται η ατομικότητα και η ατομική λύση, εμείς αντιπαραβάλλουμε τη συλλογικότητα και την αγωνιστική δράση.
να δημιουργήσουμε αυτό το πλατή ενωτικό μέτωπο που θα κάνει την ανατροπή. Γιατί χρειάζεται η ανατροπή της τρικομματικής κυβέρνησης, γιατί κάθε μέρα που περνάει είναι και καταστροφική για τον τόπο και για όλους. Αντιπαραβάλλουμε το πρόγραμμά μας, αντιπαραβάλλουμε τις θέσεις μας και το πιο σημαντικό όμως είναι, και αυτό πρέπει να κάνουμε και καθαρό, ότι ο ΣΥΡΙΖΑ ΕΚΟΥΜΟΥ δεν θα δώσει τη λύση μόνος του, μαζί με το λαό. Δεν συσπηρωθούμε, να γίνουμε η αρχή μιας συσπήρωσης για δημιουργία ενός λαϊκού μετώπου, θα έλεγα, που θα ανατρέψει αυτή την πολιτική. Δεν θα πω τίποτα παραπάνω, μία κουβέντα μόνον. Όλα θα τα πει μετά και ο Πρόεδρος και οι άλλοι σύντροφοι βουλευτές. Επειδή πρόκειται να πάμε σε ένα συνέδριο για τον ενιαίο ΣΥΡΙΖΑ που λέμε στις 10 με 14 Ιουλίου, ας είναι η αρχή σήμερα μιας μεγάλης εξωστρέφειας των δυνάμεών μας, να γίνει αυτό το συνέδριο καθοριστικό, όχι για να λύσει οργανωτικά ή εσωτερικά προβλήματα, να γίνει υπόθεση της ελληνικής κοινωνίας. Και ας είναι πραγματικά η αρχή σήμερα για την τοπική οργάνωση αυτού του πλατιού μεγάλου ανοίγματος στην κοινωνία. Ευχαριστώ και καλούς αγώνες. Ευχαριστούμε πολύ τη συντρόφισσα. Για τη ζωή που κάνουμε όλοι οι άνθρωποι. Σήμερα βρισκόμαστε εδώ στο Πόρτο Ράφτη. Στο Πόρτο Ράφτη που έχω έρθει δεκάδες φορές και το βλέπω ερημωμένο. Χωρίς κόσμο, χωρίς τη ζωή που είχε χρόνια τώρα. Και όλο αυτό το πράγμα οφείλεται στην τρικομματική κυβέρνηση. Σε αυτή την κυβέρνηση που έφερε στην πατρίδα μας 1,5 εκατομμύριο ή μάλλον για την ακρίβεια 1.700.000 άνεργους. Έφερε αυτοκτονίες, έφερε συσίτια, έφερε κομμένους μισθούς και συντάξεις. Αυτή είναι η μοίρα που επιφύλαξε η τρικομματική κυβέρνηση στην πατρίδα μας. Και αυτό το ζείτε όλοι. Βάλτε το χέρι στην τσέπη να καταλάβετε πού ζούμε σήμερα. Πού μας έχουν καταδικάσει να ζούμε. Στις τελευταίες εκλογές ο ελληνικός λαός έδωσε το 27% στο ΣΥΡΙΖΑ. Και δεν είναι τυχαίο αυτό το 27%. Το 27% αυτό σημαίνει ενότητα, εμπιστοσύνη στο ΣΥΡΙΖΑ και με προοπτική στις επόμενες εκλογές να το κάνουμε 37%. Και τόσο θα γίνει και ίσως και παραπάνω. Μην ακούτε τα γκάλοπ και τη στημένη αντίσταση της τρικομματικής κυβέρνησης. Το σύστημα αμήνεται για να δώσει την εντύπωση στον ελληνικό λαό ότι αυτή η κυβέρνηση που μας κυβερνάει μπορεί να σταθεί στα πόδια της. Είναι ψευδέστατο. Και είναι ψευδέστατο γιατί ο καθένας από εμάς ή που κάθεστε εδώ ή που μας ακούν από τα κέντρα δίπλα ή από τα μπαλκόνια απέναντι, βάζοντας το χέρι στην τσέπη, ξέρουν τι ακριβώς συμβαίνει. Εμπρός λοιπόν φίλες και φίλοι, να εμπιστευτούμε το ΣΥΡΙΖΑ ΕΚΟΥΜΟΥ, να του δώσουμε την ελπίδα δυνατή για την πατρίδα μας. Γιατί μόνη αλλαγή που μπορεί να γίνει σε αυτή την πατρίδα είναι από το ΣΥΡΙΖΑ. Κανείς άλλος δεν μπορεί και δεν δικαιούται να έχει αυτή τη θέση που έχουμε εμείς. Σταθήκαμε δίπλα στον ελληνικό λαό σε όλα του τα προβλήματα, σε οτιδήποτε συμβαίνει και θα συνεχίσουμε αυτή την πορεία. Μπορούμε λοιπόν συντομότατα να διώξουμε αυτή την τρικομματική κυβέρνηση και να προχωρήσουμε το δρόμο της ελπίδας. Το δρόμο που μας δείχνει ο ΣΥΡΙΖΑ ΕΚΟΥΜΟΥ. Εμπρός λοιπόν φίλες και φίλοι, μπορούμε να τους ανατρέψουμε. Γεια σας. Να σας καλωσορίσω κι εγώ παρά τις αντίξωες συνθήκες και παράλληλες διοργανώσεις που βρήκατε χρόνο και ήρθατε, να αναφερθώ μόνο στην αναγκαιότητα ενημέρωσης του λαού μας. Μέχρι τώρα σε αυτό το στόχο δεν έχουμε πετύχει τα καλύτερα αποτελέσματα. Ήμουνα προχθές σε μία εκδήλωση. Ο λαός μας δεν είναι ενημερωμένος. Μέσα από την ελεγχόμενη παραπληροφόρηση και πολλής τρομοκράτησή του δεν ξέρει ακριβώς τι έχει ψηφιστεί και τι τον αφορά. Και είπα, ήταν καμιά εκατοστή συνταξιούχοι κυρίως, τους λέω έχει ψηφιστεί ρύθμιση που από 1η Πρώτου 15 όλες οι συντάξεις και αυτές που καταβάλλονται και οι μελλοντικές θα γίνουν 360 ευρώ.
Είναι νόμος ψηφισμένος. Κανένας δεν το ήξερε. Κανένας δεν ήξερε ότι υπάρχει ο νόμος 3863 από τους πρώτους μνημονιακούς που λέει ότι το κράτος από 1η Πρώτου 15 εγγυάται μόνο τη βασική σύνταξη που είναι 360 ευρώ. Όπως κανένας δεν ξέρει ότι οι μισθοί στον ιδιωτικό τομέα μέχρι τα τέλη του 19 θα πρέπει να γίνουν στην απόλυτη ευθυγράμμιση με τους βουλγαρικούς που είναι σήμερα 200-300 ευρώ. Τι θέλω να πω, και τα λέγαμε και στα όργανα με τον σύντροφο, το γραμματέα. Πρέπει η οργάνωση, η αριστερά να βγει και να ενημερώσει το λαό μας, διότι από τη στάση του, από την επίθεση, από την παραπληροφόρηση δεν έχει ακόμη μάθει στη συμφορά που τον έχει βρει. Τι έχει ψηφιστεί σε βάρος των μισθών, των συντάξεων. Και να σας πω αυτό και να τελειώσω. Ότι ο ίδιος νόμος που λέει ότι οι μισθοί και οι συντάξεις πρέπει την προσεχή εξαετία να ευθυγραμμιστούν με της Βουλγαρίας και της Ρουμανίας, λέει και τα φάρμακα και οι δαπάνες για υγεία και οι δαπάνες για παιδεία και οι δαπάνες για επιδόματα πρέπει να ευθυγραμμιστούν με τις χώρες της Βουλγαρίας και της Ρουμανίας. Υπό αυτή την άποψη, βλέποντας ότι 3 χρόνια που εφαρμόζεται το μνημόνιο έχουμε 1,5 εκατομμύριο και πλέον ανέργους, 7 στις 10 θέσεις που παράγονται για τα νέα παλικάρια είναι του 300άρικου και του 400άρικου. Ευπαθείς κοινωνικές ομάδες δεν μπορούν να αντέξουν και να ζήσουν. Υπό αυτή την έννοια πρέπει καλόπιστα, με αντικειμενικότητα και με σεβασμό στους πολίτες μας να τους πούμε τι έχουν ψηφίσει οι μνημονιακές κυβερνήσεις σε βάρος των ιδίων και του μέλλοντος των νέων γενεών. Σε αυτό πρέπει να κάνουμε μεγαλύτερη προσπάθεια. Και από τη στάση του ο λαός, από την ανοχή που δείχνει, από την ενδοτικότητα που δείχνει, από την απάθεια που δείχνει, φαίνεται δεν έχει καταλάβει τι συμφορά τον έχει βρει. Και εμείς θα του δίνουμε και τόνο αισιοδοξίας ότι εμείς αποτελούμε και την εναλλακτική πολιτική πρόταση που μπορούμε και μπροστά να βάλουμε την πατρίδα μας σε ένα ανορθωτικό σχέδιο που θα φέρει την ανόρθωση και βεβαίως την οικονομική ανάπτυξη με παραγωγή θέσεων εργασίας όχι του 300άρικου αλλά καλομισθοδοτούμενων, ασφαλισμένων κ.ο.κ. Σε αυτή την προσπάθεια πάλι να σας συγχαρώ, να γίνει μεγάλη στροφή στην κοινωνία, να πιάσουμε το λαό μας, να τον ενημερώσουμε και να του πούμε ότι από αυτό το πρόγραμμα που του εφαρμόζουν για 3 χρόνια και τον εξαθλιώνουν δεν έχει απολύτως τίποτε να προσδοκά. Αυτός και η νέα γενιά. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα σας. Όση ώρα μίλαγαν οι σύντροφοι και οι συντρόφισσες βουλευτές και ο Πάνος, είχα την ευκαιρία ακούγοντας τους συγχρόνως να κοιτάω την πλατεία και να βλέπω πολλά νεαρά παιδιά γύρω-γύρω. Μάλλον τους πήραμε την πλατεία σήμερα και θα πρέπει να τους ζητήσουμε και συγγνώμη, αλλά να μας κοιτάνε και κάπως περίεργα. Τι κάνουν αυτοί εδώ τώρα? Μήπως είναι τίποτα σαν και εκείνους τους πολιτικούς που βλέπουμε στην τηλεόραση και δεν έχουν καμιά σημασία για τη ζωή μας? Μήπως είναι από αυτούς που φταίνε, που ο πατέρας μας και η μάνα μας δεν έχει δουλειά ή κάθε τόσο κάθεται και κοιτάει και κάνει τους λογαριασμούς τον έναν πάνω στον άλλο? Μήπως είναι ολολόγια? Λόγια που λέει με τα λόγια χτίζεις ανόγια και κατόγια, αλλά στην πραγματικότητα τι γίνεται? Εμείς δεν μπορούμε να τους υποσχεθούμε τίποτα. Εμείς μπορούμε όμως να πούμε ότι για μας, για τα δικά μας τα παιδιά, για αυτά τα νεαρά παιδιά που έχουν όλη την όρεξη να ζήσουν, να φλερτάρουν στην παραλία, να δουν πως είναι η ζωή, να ψάξουν το ίδιο τους στο σώμα, πρέπει να μοχθήσουμε για να έχουμε όλοι μαζί και πρώτα και κύρια αυτή μέλλον. Γιατί το μεγαλύτερο πρόβλημα που έχουμε αυτή τη στιγμή είναι ότι έχουμε μια νέα γενιά η οποία δεν έχει μέλλον. Και δεν έχει μέλλον στη δική μας την πατρίδα και ακόμα περισσότερο ένα πολύ μεγάλο της κομμάτι, το καλύτερο κομμάτι, το πιο σπουδαγμένο κομμάτι, το πιο εξειδικευμένο κομμάτι, αναζητάει την τύχη του σε άλλες χώρες. Επένδυσε ο ελληνικός λαός. Επένδυσε για να μάθουν
και τώρα αυτή την υπεραξία της γνώσης θα την καρποθούν οι λίγοι, οι δυνατοί και οι μεγάλοι, και εμείς πρέπει να τους πούμε μείνετε εδώ. Αλλά για να μείνουν εδώ πρέπει μαζί με αυτούς, μαζί με αυτές, να φτιάξουμε μια καινούργια ζωή, όχι να ξαναεργυρίσουμε στην παλιά, να φτιάξουμε μια καινούργια. Συντρόφισσες και σύντροφοι, φίλες και φίλοι, ξέρετε και με βοηθήσαν πάρα πολύ και οι χαιρετισμοί ότι ζούμε σε δύσκολους αλλά και ενδιαφέροντες καιρούς. Πριν 3 χρόνια σαν τώρα, η Αθήνα πλημμύριζε από εκατοντάδες χιλιάδες διαδηλωτές για να μην περάσει το πρώτο μνημόνιο. Και σε εκείνη τη συγκεκριμένη στιγμή είχαμε 2 αποτελέσματα. Το ένα αποτέλεσμα ήταν ότι το μνημόνιο πέρασε, το ψηφίσανε, αλλά το δεύτερο αποτέλεσμα ήταν ότι φάνηκε ότι υπάρχουν άνθρωποι που ξεκινώντας από διαφορετικές αφετηρίες μπορούν να ενωθούν, να δημιουργήσουν μια νέα κατάσταση, να δημιουργήσουν ένα νέο πολιτικό φορέα και να φέρουν μια νέα ελπίδα στη χώρα, και ότι μπορούμε να τους νικήσουμε, ότι αυτή η πολιτική δεν θα την αφήσουμε να περάσει. 3 χρόνια τώρα ζούμε αυτή την πολιτική της βάρβαρης λιτότητας. Τα είπαν και οι προηγούμενοι, 1,5 εκατομμύριο άνεργοι. Εκατοντάδες χιλιάδες μικρές επιχειρήσεις, εμπορικά μαγαζιά, αυτοαπασχολούμενοι δεν έχουν δουλειά, έβαναν λουκέτο. Η χώρα μας χρησιμοποιήθηκε σαν ένα υπόδειγμα, σαν ένα πειραματόζω. Αυτή η πολιτική να ασκηθεί και σε άλλες χώρες του Νότου, αλλά και να επεκταθεί και στις κοινωνίες ακόμα και του λεγόμενου αναπτυγμένου Βορρά. Για την Ισπανία, την Πορτογαλία, την Ιταλία, την ίδια τη Γαλλία, ακόμα και μέσα στην Γερμανία επιφύλαξαν το ίδιο υπόδειγμα, το ίδιο αυτό που λέμε εμείς νεοφιλελεύθερο, αλλά αυτό που πρέπει να πούμε είναι αυτή τη σκληρή πολιτική της λιτότητας. Ξέρετε, μιλάμε εδώ στην Ελλάδα για μαύρη εργασία. Ξέρετε ποια είναι η πρωτεύουσα χώρα της μαύρης εργασίας αυτή τη στιγμή στην Ευρώπη? Η ίδια η Γερμανία. Εκατομμύρια άνθρωποι δουλεύουν στην ίδια τη Γερμανία χωρίς καμία ασφαλιστική κάλυψη. Αυτό που κάνουν στη μαύρη εργασία στη χώρα τους θέλουν να το κάνουν σε όλη την Ελλάδα. Είπε προηγούμενα ο Αλέξης Μητρόπουλος ποιο είναι το μέλλον που επιφυλάσσουν για τα ασφαλιστικά μας ταμεία. Θα το επαναλάβω γιατί χρειάζεται να το ξέρουμε όλοι. Από 1η Πρώτου του 2015 και μέχρι το 2060, τάξεις 360 ευρώ, ανεξάρτητα πόσο δούλεψες, ανεξάρτητα πόσο μόχθησες, τι έκανες αυτή την ζωή. Η δημόσια διοίκηση που έτσι κι αλλιώς είχε σοβαρά προβλήματα και λειτουργούσε υπέρ του ιδιωτικού, μέσα αυτά τα 3 χρόνια έχει πλήρως διαλυθεί. Καταραίει η υγεία και η εκπαίδευση, καταραίει ο πολιτισμός και η καταστροφή αυτή συνεχίζεται. Αυτή την ώρα που εμείς μιλάμε, η κυβέρνηση ξεπουλάει δημόσιες επιχειρήσεις στρατηγικής σημασίας, ξεπουλάει αεροδρόμια και λιμάνια και ξεπουλάει τις πιο όμορφες παραλίες, τις πιο όμορφες περιοχές της χώρας μας, ξεπουλάει χωρίς ντροπή ακόμα και το σκοπευτήριο της Κεσαριανής, χωρίς να ακούει τη φωνή της ελευθερίας των εκτελεσμένων, αυτών που έδωσαν τη ζωή τους για την πατρίδα και τον άνθρωπο. Και είναι ατέλειωτος, όπως γνωρίζετε, ο κατάλογος των νέων φόρων που επιβάλλονται πάνω στους μισθούς, πάνω στις συντάξεις, πάνω στους αγρότες, πάνω στους μικρούς επιχειρηματίες. Πριν λίγο καιρό, πριν 2 χρόνια, μιλάγαμε για ένα κίνημα «Δεν πληρώνω, αρνούμε». Σήμερα αυτό το κίνημα δεν έχει νόημα. Γιατί υπάρχει ένα μεγάλο κίνημα, τεράστιο κίνημα, δεν έχω να πληρώσω. Με τα επίσημα στοιχεία, ο 1 στους 5 Έλληνες δεν μπορεί να πληρώσει την εφορία. Και πρέπει, αν κάποιος καθίσει και μετρήσει πόσοι ξανασυνδέουν λάθρα το ηλεκτρικό ρεύμα γιατί δεν έχουν να το πληρώσουν και το κόβουν, θα βρούμε ότι είναι εκατοντάδες χιλιάδες. Αλλά όλα αυτά τα ξέρετε, θα μου πείτε,
τα ζούμε και εγώ και εσείς. Ξέρουμε ακόμα πως κάθε τόσο γίνεται ένα πανηγύρι αισιοδοξίας. Το πρωτοξεκίνησε ο κύριος Παπακοσταντίνου αυτό το πανηγύρι. Το συνέχισε ως Υπουργός Οικονομικών ο κύριος Βενιζέλος. Και τώρα έχουμε τον κύριο Στουρνάρα, ο οποίος μιμούμενος τον κύριο Παπακοσταντίνου, ο οποίος έλεγε ότι στις αρχές του 2012 θα βγούμε στις αγορές, θα ανακάμψει η χώρα, τώρα το βάζει λίγο πιο πέρα. Το 2014, άντε βρε αδελφές, στα μέσα του 2015 θα δούμε φως. Και συγχρόνως, αφού μας δίνει μια αισιόδοξη νότα, μας λέει τα δύσκολα είναι μπροστά, ώστε αμέσως μετά να μας φέρει ένα κατεβατό μέτρων και νέων φόρων. Μέτρων και νέων φόρων που χτυπάνε κατευθείαν στο κέντρο, το μισθό, τη σύνταξη, τη μικρή ιδιοκτησία. Ίσως ακούτε και συχνά πως η κυβέρνηση λειτουργεί με βάση κάποιο σχέδιο. Εγώ λέω ναι, έχει σχέδιο. Είναι το σχέδιο του μνημονίου. Είναι το μνημόνιο της λιτότητας. Είναι ο τρόπος για να ξεπεράσει το κεφάλαιο οι τραπεζίτες τη δική τους κρίση για να τη φορτώσουν στις δικές μας τις πλάτες. Το σχέδιο του λοιπόν λέει πως θα εξαντλήσουμε την κοινωνία με περικοπές και φόρους και θα αναθέσουμε τη δίθεν μελλοντική ανάπτυξη σε μεγάλα οικονομικά συμφέροντα, ξεκουκλώντας τις υποδομές της χώρας στους Κινέζους, στους Γερμανούς, στους Καναδούς, αναθέτοντας σε Έλληνες και ξένους τραπεζίτες μέσω δίθεν επενδύσεων και πώς θα αναπτύξουν τα κέρδη τους και πώς θα σώσουν και θα αυγατήσουν τις περιουσίες. Πώς θα συνεχίσουν να ιδιοποιούνται το δημόσιο, πώς θα συνεχίσουν το όργιο της διαπλοκής και της διαφθοράς. Αυτό είναι που πρέπει να σταματήσουμε, αυτό είναι που πρέπει να τελειώσουμε και μέσα από την καταστροφή να γεννήσουμε τη νέα ελπίδα. Υπάρχει ελπίδα ή είναι μόνο αυτός ο δρόμος? Ο ΣΥΡΙΖΑ Ενωτικό Κοινωνικό Μέτωπο λέει ότι υπάρχει ελπίδα. Και αυτή η ελπίδα θα βγει πρώτα και κύρια από το σήμερα. Και το σήμερα μας επιβάλλει αντίσταση. Αντίσταση σε αυτά τα μέτρα. Αντίσταση και κινητοποίηση. Ο λαός μας έδειξε πως έχει και το τσαγανό, έχει και τα κότσια να αντισταθεί. Επιτρέψουμε χιλιάδες δημόσιοι υπάλληλοι να απολυθούν από το δημόσιο. Κάτι που σημαίνει νέες απολύσεις στο ιδιωτικό. Κάτι που σημαίνει αφαίρεση από την αγορά εργασίας στον ιδιωτικό τομέα αλλά και χρήματος από την ίδια την αγορά. Άρα πρέπει να οικοδομήσουμε και τώρα νέες μορφές αντίστασης που θα έχουν άλλο περιεχόμενο. Όχι να μην περάσουν μόνο τα μέτρα, αλλά να καταφέρουμε να φύγουν. Να φύγουν από την κυβέρνηση, να αλλάξει η ίδια η κυβέρνηση. Και συγχρόνως στην ίδια περίοδο θα πρέπει να δείξουμε και να διαμορφώσουμε το μέγιστο δυνατό δίκτυο αλληλεγγύης. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε 300 δομές αλληλεγγύης έχουν αναπτυχθεί μες στα 3 τελευταία χρόνια σε όλη την Ελλάδα. Η κοινοβουλευτική ομάδα του ΣΥΡΙΖΑ δίνει το 20% της κοινοβουλευτικής αποζημίωσης για να βοηθούνται αυτές οι δομές της αλληλεγγύης. Σε όλη την Ελλάδα αναπτύσσονται κοινωνικά ιατρεία, φροντιστηριακά μαθήματα, κοινωνικά φαρμακεία. Και σε αυτή τη λογική προσπαθούμε όλες να κρατήσει το χέρι του, ο ένας το χέρι του άλλου ακριβώς για να μπορέσουμε να στήσουμε, να κρατήσουμε την κοινωνία όρθια, να αντιστέκεται και να νικήσει. Αντέξαμε και παλέψαμε και στις πλατείες και στις μεγάλες εργατικές κινητοποιήσεις. Αντέξαμε στην καταστολή, μπορούμε να ακυρώσουμε και το όργιο των ιδιωτικοποιήσεων αυτής της κυβέρνησης. Έχει σημασία, γιατί τα χρειαζόμαστε όλα αυτά και για το αύριο. Η ελπίδα λοιπόν θα γίνεται πράξη μέσα από τη δράση. Και η ελπίδα θα πρέπει να έχει ένα συγκεκριμένο στόχο. Κυβέρνηση της αριστεράς. Κυβέρνηση που θα αναλάβει μαζί με το λαό να ανατάξει τη χώρα. Κυβέρνηση που θα γυρίσει λίγο πίσω, να επαναφέρει τον κατώταρο μισθό, να επαναφέρει τις συλλογικές συμβάσεις, να κάνει υποχρεωτικές τις συλλογικές συμβάσεις για όλες τις επιχειρήσεις. Κυβέρνηση που θα γυρίσει πίσω για να ανακεφαλαιοποιήσει
τα ασφαλιστικά ταμεία, αλλά κυβέρνηση που θα δει μπροστά στην παραγωγική και κοινωνική ανασυγκρότηση της χώρας. Τι θέλουμε άμεσα να κάνει μια τέτοια κυβέρνηση? Το πρώτο πράγμα που θα πρέπει να κάνει είναι να ακυρώσει τα μνημόνια και τους εφαρμοστικούς νόμους στη Βουλή με όσο το δυνατόν μεγαλύτερη πλειοψηφία, έχοντας τη συντριπτική πλειοψηφία του λαού σε αυτό το θέμα με το μέρος μας. Θέλουμε συγχρόνως να επαναδιαπραγματευτούμε επιθετικά τις δανειακές συμβάσεις σε ευρωπαϊκό επίπεδο, με συγκεκριμένο και υποθέντα με το πιο δυνατό τρόπο λόγο ότι θέλουμε να διαγράψουμε το μεγαλύτερο μέρος του χρέους χωρίς μνημόνια και πολιτικές λιτότητας. Θέλουμε μια περίοδο χάριτος και θέλουμε, αν είναι δυνατόν, να στήσουμε ξανά την παραγωγική μηχανή. Αυτή η πρότασή μας είναι και εφικτή και ρεαλιστική. Είναι αναγκασμένοι να τη δεχτούν, γιατί διαφορετικά η κατάρρευση δεν θα αφορά την Ελλάδα αλλά ολόκληρη την Ευρώπη. Ξέρουμε όμως ότι τα συμφέροντά τους, τα πολιτικά, μπορεί να μην την κάνουν δεκτή τη συνολική μας πρόταση, και εδώ εμείς θέλουμε να είμαστε καθαροί. Η κυβέρνηση της αριστεράς σαν πρώτο στόχο θα έχει τις μισθούς, τις συντάξεις, την υγεία και την παιδεία, και δεν θα έχει σαν πρώτο στόχο την εξυπηρέτηση των δανειστών. Άρα αυτός είναι ο στόχος μας, αυτή είναι η βασική μας λογική. Δεν πρόκειται να πάρουν ευρώ τσακιστό αν δεν βοηθηθούμε σε αυτή την κατεύθυνση. Και εδώ θέλω να σας πω και κάτι άλλο. Γίνεται μεγάλος δώρος, να ακούτε και στην τηλεόραση, το διαβάζετε και στις εφημερίδες, για τις 2 δόσεις που πήραμε ύψους περίπου 7,5 με 8 δισεκατομμύρια ευρώ. Θα πρέπει να ξέρετε ότι από αυτά τα χρήματα μόλις 500 εκατομμύρια μπήκανε για τρύπες του προϋπολογισμού. Τα άλλα κατευθύνθηκαν αμέσως. Έχει μειωθεί μόλις κατά μισό δισεκατομμύριο ευρώ και έχει αυξηθεί κατά πάρα πολλές δεκάδες μονάδες, ακριβώς γιατί έχει χαμηλώσει από τα 220 δισεκατομμύρια ευρώ στα 180 δισεκατομμύρια ευρώ το εθνικό μας προϊόν. Αυτό είναι φτωχαίνει η χώρα, ευημερούν οι αριθμοί, διωγγώνεται το χρέος. Άρα είναι ξεκάθαρη και η απειλή μας, αλλά και η υπόσχεσή μας στους δανειστές μας. Εμάς μας ενδιαφέρει πρώτα και κύρια ο λαός μας. Θα φτάσει όμως αυτό? Εμείς λέμε ότι είναι αναγκαίο να εφαρμοστεί ένα εθνικό σχέδιο οικονομικής, κοινωνικής, περιβαλλοντικής και παραγωγικής ανόρθωσης της χώρας, δίνοντας κύριο βάρος σε τομείς που ταιριάζουν στα χαρακτηριστικά πλεονεκτήματα που διαθέτουμε, όπως είναι ο αγροτοδιατροφικός τομέας, όπως είναι ο τουριστικός τομέας, όπως είναι ο ενεργειακός, ο βιομηχανικός και ο ναυτιλιακός και κατασκευαστικός τομέας. Αυτή είναι η βασική μας κατεύθυνση, να αξιοποιήσουμε δηλαδή τα συγκριτικά πλεονεκτήματα αυτής της χώρας από δουλειά. Αυτή είναι η βασική μας σκέψη. Σαφώς βεβαίως θα πρέπει να ενισχύσουμε πρωτοβουλίες και σε άλλους τομείς με κριτήριο την απασχόληση, τη δημοσιονομική εξισορρόπηση, την περιβαλλοντική ισορροπία και την κοινωνική συνοχή. Οι ανάγκες της κοινωνίας είναι το πρώτο μέλημα μιας κυβέρνησης αριστεράς που θα το κοιτάξει μαζί με τον ίδιο το λαό. Τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή? Αυτή τη στιγμή υπάρχει η Ελλάδα που πληρώνει και υπάρχει ένα λεπτό κομμάτι της Ελλάδας που συνεχίζει να κερδίζει, που αυγατάει τα κέρδη της και παίρνει ακόμα και τώρα κατά προτεραιότητα δημόσια έργα και δημόσιο χρήμα. Μέσα από τον κοινωνικού ελέγχου, στην ουσιαστική συμμετοχή του δημόσιου τομέα και τέλος στην ορθολογική αξιοποίηση των πόρων που θα προέρχονται από τις δημόσιες επενδύσεις. Σε αυτή τη λογική συνήθως μας ρωτάνε πού θα βρείτε τα χρήματα. Και λέμε ότι εμείς έχουμε και πηγές και εργαλεία. Οι πηγές είναι 3. Η πρώτη πηγή είναι ένα νέο δίκαιο φορολογικό σύστημα, το οποίο σταδιακά θα αλλάζει τη σχέση των έμεσων φόρων με τους άμεσους φόρους και θα κάνει πράξη σε επίπεδο φορολογίας
Αυτό που το σύνθημα που φωνάζαμε και φωνάζουμε, την κρίση να την πληρώσουν αυτοί που τη δημιούργησαν. Δηλαδή θα φορολογήσει τον πλούτο και θα απαλύνει, θα ελαφρύνει, αν θέλετε, την πίεση που δέχεται το εργατικό εισόδημα. Ένα τέτοιο φορολογικό σύστημα, το οποίο θα έχει μέσα του μείωση του ΦΠΑ, κατάργηση των χαρασιών για τα χαμηλά εισοδήματα, ελάφρυνση μέσω του αφορολογητού ορίου κτλ. Όχι απλώς θα μειώσει τα δημόσια έσοδα, αλλά η θέση δική μας είναι ότι θα τα αυξήσει. Και θα τα αυξήσει ακόμα περισσότερο όταν ιεραρχήσει στις δημόσιες δαπάνες κύρια στους τομείς της προστασίας των ανέργων, της ασφάλισης, της παιδείας και της υγείας, γιατί ο καθένας θα βλέπει ότι το ευρώ που δίνει στο φόρο πηγαίνει για καλό σκοπό, πηγαίνει για εξυπηρέτηση των κοινωνικών αναγκών. Η δεύτερη πηγή είναι το χτύπημα της φοροδιαφυγής, της εισφοροδιαφυγής, της διαπλοκής και της διαφθοράς. Ακούμε κάθε τόσο για αυτά από την τηλεόραση. Και κάθε τόσο επαναλαμβανόμενα ανακαλύπτονται. Όμως το κακό για αυτούς είναι το ίδιο πράγμα, το ακούμε τα τελευταία 20 χρόνια και τίποτα δεν γίνεται. Αντίθετα κρατάει πρώην υπουργός και αρχηγός κόμματος, αυτή τη στιγμή του Πασόκ, δηλαδή ο κ. Βενιζέλος, για μήνες ολόκληρους στη λίστα Λαγκάρτ στα συρτάρια του σπιτιού του. Καρκινοβατούν οι υποθέσεις και διαλύονται οι ελεγκτικοί μηχανισμοί. Μόλις προχτές, οι υπάλληλοι της εφορίας αλλά και του ελεγκτικού μηχανισμού του ΙΚΑ διαμαρτύρονταν για τον απλούστατο λόγο ότι χρειάζονταν να βάλουν από την τσέπη τους για να πάνε να κάνουν έλεγχο. Δεν ενδιαφέρονται. Είναι επικοινωνιακά παιχνίδια για να διατηρούν την εξουσία τους. Και η τρίτη πηγή είναι η παραγωγή νέων αξιών. Δεν μπορούμε εμείς να περιμένουμε δανεικά. Δανεικά με δανεικά δεν σβήνουν. Αντίθετα μεγαλώνουν. Άρα πρέπει να κάνουμε την οικονομία μας να λειτουργήσει. Και σε αυτό το πεδίο χρειαζόμαστε εργαλεία. Το πρώτο και κύριο εργαλείο που χρειαζόμαστε είναι ένα δημόσιο το οποίο θα λειτουργεί στη βάση του δημόσιου συμφέροντος, του κοινωνικού συμφέροντος και όχι στη βάση εξυπηρέτησης των ιδιωτικών συμφερόντων. Θέλω να σας θυμίσω μια ιστορία. Κάποτε η Ελλάδα είχε μια μεγάλη ναυπηγοεπισκευαστική ζώνη ιδιωτικού χαρακτήρα. Δηλαδή οι ιδιώτες την είχαν φτιάξει. Ο Γιάρκος είχε τα ναυπηγεία, για παράδειγμα, του Σκαραμαγκάν. Όταν οι διεθνείς συνθήκες δεν βόλευαν τα κέρδη τους, τη ζημιά τους την ανέλαβε το κράτος. Και όταν ξαναβόλευαν τα κέρδη τους, θα ξαναπέρναν πίσω. Αυτό δεν γίνεται συνέχεια. Να ποιο είναι το κράτος που λειτουργεί υπέρ του ιδιωτικού. Εμείς θέλουμε ένα δημόσιο που να λειτουργεί υπέρ των κοινωνικών αναγκών. Το κοινωνικό αγαθό του νερού, γιατί θα έχουμε δύο βήματα. Ένα να το ξαναπάρουμε, δεύτερο να το ξαναστήσουμε. Το τρίτο εργαλείο είναι το ίδιο το τραπεζικό σύστημα. Αυτή τη στιγμή συμβαίνει το εξής. Ανακεφαλαιοποιείται το τραπεζικό σύστημα με δανεικά λεφτά του ελληνικού δημοσίου και παραμένει στους ιδιώτες. Η δική μας η θέση είναι ότι όπου μπαίνει δημόσιο χρήμα πρέπει να υπάρχει δημόσια ιδιοκτησία και κοινωνικός έλεγχος. Χρειαζόμαστε ένα τραπεζικό σύστημα υπό δημόσια ιδιοκτησία. Ακριβώς τη δική μας αλήθεια και να ζυμώσουν τη δική μας αλήθεια με την αλήθεια που έρχεται από την ίδια την κοινωνία. Ο ΣΥΡΙΖΑ, από ΣΥΡΙΖΑ των συνιστοσών, από ένα συμμαχικό σχήμα μετατρέπεται σε ΣΥΡΙΖΑ των μελών. Εδώ κάθεση για προσφορά. Εδώ δεν υπάρχει καμία προηγούμενη ιστορία. Ξέρουμε ότι ξεκινήσαμε από άλλες βάσεις. Υπάρχει όμως η διάθεση να κρατήσουμε τη φυσιογνωμία μας και τη ριζοσπαστικότητα μας. Ο φορέας που ιδρύουμε είναι φορέας πολιτικός που επιδιώκει και συμπυκνώνει από τη σκοπιά του σοσιαλισμού του 21ου αιώνα τα αιτήματα και τις διεκδικήσεις των δυνάμεων της εργασίας και των καταπιεσμένων κοινωνικών κατηγοριών. Ο φορέας που ιδρύουμε είναι φορέας ανοιχτός, καταλαβαίνει την κοινωνική κίνηση και
Ο φορέας που ιδρύουμε είναι ανοιχτός σε όλο το δημιουργικό και δυναμικό παραγωγικό της κοινωνίας.